Come here, my girl. Come here. No, okay, she's gonna look sexy in a little bit though, and then you guys can see her. But welcome. If you're not Greek and you don't know how to speak Greek, I am sorry. But today is a night that I'm gonna be speaking a lot of Greek. Because we are at the Bouzoukia. And at the Bouzoukia, what happens? You speak Greek, you sing Greek, you dance to Greek music, you throw lots of dollars up in the air, and you also throw flowers, because that's what Irad does. But right now you can't see her because she doesn't feel like she's camera ready. But she's almost camera ready. You guys are gonna go upstairs with Jacob. He's the guy holding the camera. You're gonna see exactly what this place is looking like. There's a few more people coming, so it's gonna be even more full. Get excited. If you were here, you'd be able to eat and stuff, and it's kind of like my treat to you guys. Because it's Christmas, but you ain't here. But you get to watch the show. You're welcome, and enjoy. I love you guys. Bye, I'll see you on stage. That's Cristo Vera. Veras. Thank you.
Thank you.
To je però ne piše qui, ne? To je piše da piše. Oh yeah, we're both right here. Hello. Hello. This is one of my favorite people in the whole wide world, and he's able to throw such magnificent events every single time. It's incredible. It's incredible. And he always dresses the part, which is, you know, it's most important sometimes. And every time he nails it. Of course. I'll see you guys in Of course. Thank you. Oh, I'm so sorry. Was I on that mic? No, I don't know. It's okay if I steal that one then? Hi, Mikey. How are you? Και μετά μόνο ελληνικά.
Tatiana, this is. Εδώ έχουμε τις τραγουδίστριες μας, τραγουδιστής
microphone. Τραγουδιστές. Κάτσε, κάτσε να σε σκουπίσω λίγο για την αγάπηση. Ευχαριστώ. Έχουμε εδώ τον Κρίστοφερ, καλό παιδί, την Vivian Lessie. Μην χάνει. Παπίτης. Τα χάμισα, συγγνώμη. Too much παρέα με το πέρα. I know. Θα το πω στην μαμά σου. Η Ρένα Ανδρέου. Χρήστος Χρυστοπολίδης. Ευχαριστώ. Και σήμερα πρώτη νύχτα μαζί μας η Μαρία Εγκλέζου. Καλώς όρισα στην Αγγλική. Και είμαστε happy που είσαι εδώ. Καλά, σήμερα έχουμε ένα πολύ καλό βράδυ. Μια... We have a great night for you guys. Amazing. And we are going to kick it off, θα αρχίσουμε με την Vivian μας. Πώς θα λέω, πώς θα λέω, έλα εδώ να πει, έλα εδώ να σε λύσω για ένα λεπτό πριν αρχίσεις. Πριν μου μιλήσεις πάρα πολύ. Αλλά μπορώ να μιλήσω κάτι γιατί αρχίσαμε να αρχίσουμε το show και έχουμε άλλα πράγματα να κάνουμε. Πώς είσαι, αγαπημό? I'm very good. You? Oh, great. Okay, we're going to do this stuff. Από πού στην Ελλάδα είσαι? Είμαι από την Πάτρα. Από την Πάτρα. Δεν σε πιστεύω, λέει ψέματα. Τι είπες? He's lying. You're lying. Don't lie in my house. Ποιος είναι? Αυτός και... Ξέρω. Αλλά δεν λέω. Στα χωρίς να μοιάζουμε. No. Actually, no, no. Λιγάκι. Βέβαια, τώρα εσύ πώς ήρθες να μην πότε. Πότε ήρθαν. Πότε ήρθαν. Τρεις φορές. Three times. Και τώρα πώς ήρθες. I'm staying. You're staying. Three years. That's it. She's ours. She's off. Λέμε εδώ στην Αμερική OTB. Yes. Something like that. Vivian. The history pista. Okay. Enjoy. Let's go and have fun. Fiona. Σ' αγαπώ
τόσο σ' αγαπώ, κανείς δεν ξέρει. Κανείς με καρδιά, κανείς μια ψυχή να υποφέρει. Μιχάλη, αφού το interview σου ακόμη δεν το κάναμε, δεν θέλεις interview. Αφού, με είπες να κάτσω, αλλά πρέπει να σε κάνω interview. Να σε ρωτήσω κάτι πράγματα. Γι' αυτό μου είπες πριν, έχεις 40 χρόνια, καριέρα, you have 40 years of experience. Yes, I'm going to speak in English for now. This man has been performing for a very long time. It's actually about 45, but you're going to say 40. Woo! You're the best, baby. Είστε, με το είπατε πολύ. Thank you. Απλά κάνω τη δουλειά μου. Απλά τα δουλειάω. Αγαπάω τον κόσμο. Θέλω να δίνω χαρά. Οκ, σε τότε θα σε αφήνω να κάνεις τι κάνεις καλύτερα. Thank you. Και δεν έχεις κανένα κι αν τα πράγματα συμβήκη τα χρόνια και το ψέμα κι αν σου παίρνει κασκάρτα και με άσχημο τρόπο κι αν είναι κάτι για σένα που να αξίζει τον τόπο τηλεφώνησέ μου ίσως πιο φρέτσι κι εγώ τηλεφώνησέ μου ίσως να μ' αφήσει καλό που είναι χωρίσαι μου ίσως να μ' αυτό που ζητάς που είναι χωρίσαι μου έστω κατά το μέλλον αγαπάς είναι χωρίσαι μου ίσως νιώθω έτσι και εγώ είναι χωρίσαι μου ίσως να μ' αφήσει καλό που είναι χωρίσαι μου ίσως να μ' αυτό που ζητάς είναι χωρίσαι μου και έστω κάποια κοπέλιο αγαπάς. Πως τα καλά παιδιά δεν μείνουν ποτέ με τέτοιο τρόπο. Είτε τις πως τα καλά παιδιά ή αγάπη πάντα πηγαίνει τόπο. Σαν δικά με κέρασε το φυτό αγίο και να φιλοβρέθηκα μόνος μου για δύο. Ξαφνικά με κέρασε ένα μαύρο τέλος
από εκεί που κέρδισα βγήκα ο καμένος, είτε φύσαν φίλοι θα υποθέτω και περνοχάω, είτε φύσαν φίλοι πως έχω τα δίκα καμπάω, είτε φύσαν φίλοι και μ' αφήσει κέρδι ο πόνο. Είμαι ικανός και να κάνω φωνό. Είτε τη σαν φύγη, θα υποφέρω και θα το βάλω. Είτε τη σαν φύγη, πως έχω τα πίνα αγαπάω. Είτε τη σαν φύγη, και μ' αφήσει κέρδι ο πόνο. Είμαι ικανός και να κάνω φωνό. Αυτό το παιδί το μότο, αν αγαπάς δεν βρήκα τρόπο, αυτός ο δρόμος γράφει πάνω επιστροφή. Κι εκεί που νιώθω θα προκάλλει με ένα τηλέφωνο σου πάλι, μπαίνω στα μάξι για να έρθω παιδί εκεί. Τόσες τροχές κι όλα μου φαίνονται ευθεία, αντρής ο δρόμος και δεν βγάζει πουθένα. Τόσα χιλιόμετρα για μια μόνο κυρία, εκεί που φτάνω νιώθω πάλι μακριά. Αυτό το αγαπάς, δεν βρήκα τρόπο, αυτός ο δρόμος να δει πάνω επιστροφή. Κι εκεί που νιώθω μακροκάλι, ένα τηλέφωνο σου πάλι, μπαίνω σαν άξι για να έρθω πάλι εκεί. Thank you, I love you. Η Ρο, αυτή είναι η Ρο μας. Άμα πάτε στο YouTube μπορείτε να τη δείτε στο καινούριο μου το παιδίο και κάνει πολύ καλό τζαμ. Και να θυμάστε ότι ο Άγγελος εδώ και οι άλλοι εισαγγελόρι δουλεύουν πάρα πολύ σκληρά. Πάρα πολύ. That means they're working very hard for you. Okay, τώρα we have για πρώτη φορά στην Αμερική, στη Νέα Υόρκη, η Μαρία Εγκλέζου. Έλα εδώ, αγαπητοί μου. Γεια σας, καλησπέρα. Απ' την Καρδίτσα. Είναι καλής εδώ μέσα από Καρδίτσα. Εσύ. You're from Little Heart. Δεν σε πιστεύω, δεν πειράζει. Είναι από την Καρδίτσα. Ναι, γιατί όταν κάποιος πει ότι είναι από την Καρδίτσα, you gotta just accept it with all your heart. Τώρα το πρώτο σου κομμάτι που θα κάνεις είναι δικό σου κομμάτι. Είναι δικό σου το τρόπο. Ναι, είχα τη χαρά και την τιμή να μου το επιστρέφει ο Βασίλης Καράς στη μουσική. Yes. Yes. Βασίλη Καρά wrote this, everybody. So the first song that she's going to start is going to be her song that Vasily wrote for her. And then we're going to go into a little Latin-Greek mix that I'm very excited about. Oh, what else is the song of the time? Oh, okay. Okay. You need a moment. You need a moment.
pista. Enjoy. Αν θέλεις κάτι να μου πεις, πες το μου τώρα. Έχω συνηθίσει να τα ζω στην ανηφόρα. Εγώ τα λόγια που σου λέω θα μεγράω. Κι όταν σου λέω σ' αγαπάω, σ' αγαπάω. Μα πώς γίνεται αυτό, το μισό μου εαυτό να σου δίνω το δικό σου το καημό στο δικό μου το δίνει. Να το πήγω. Δεν με ρώτησες ποτέ πως παίρνουσα με νύχτες στο λόγι σταματάνε τα μέσα. Yes.
Στην Αμερική και στην Ελλάδα.
Leader. Leader. Geopolitical. So he's una, he's una soplatos for them. Play those. I'm doing the Proto Club. Ethan, that would be there. Oh, Harry. Σκυλιά! Όταν δεν πήγα σκυλιά ποτέ. Αλληλώς. Τώρα, εσύ εδώ πόσα χρόνια είσαι στην Αμερική. 80. Μαλάκα, ακόμη 30 είσαι άντε, κλασίδα. Είμαι ο πιο μεγάλος μαλάκας. Everybody, ο Χρήστος Χριστοφορίδη. Ευχαριστούμε, χρόνια πολλά σε όλους. Αλλιώς γιορτές να έρθουμε. Να σου λέω έλα, να μην λες για τα ρέλα, να μου λες δεν πρέπει, δεν μπορώ. Να σου λέω έλα, να μην λες για τα ρέλα, η αγάπη σαν μόνο. Και σε πληγωνεί.
και μέσα δεν στα κλαίει. Πας την να λέει, πας την να λέει. Εκείνη μόνο ξέρει και μέσα δεν στα κλαίει. Πας την να λέει. Είσαι ο καλύτερος. I love you. Μετά από μένα. Από τους τρεις Χρήστους, είσαι ο δεύτερος. Δεν σημαίνει ότι είσαι ο τρίτος, αλλά δεν είσαι ο πρώτος. Αστείο, το χάπι. Μετά από σένα το χάος. Τραγούδι είναι, τρούμα. Α, καλά, αυτά τα κάνω, αλλά δεν το ξέρω. Αλλά εσύ, ρε, τραγουδιστής, you're next. You're next, our warrior princess. Μην τα λες όλα. Μην τα λες όλα. Έλα εδώ, Ιρένα Αντρέου. Πρόσεχε. Η Κυπρέα μας. Πρόσεχε, γιατί είναι η Κυπρέα. Ξέρω, η μαμά μου είναι η Κυπρέα. Ο Εμμανόπουλη. Κοίτα, αλλά είστε και μισό Αμερικανά. Είστε Αμερικανά. Είναι η μαμά της, είναι από την Αμερική. Και πλέον είναι και αυτή. Αμερικανάκι. Σαν εμένα. Αμερικανάκι Κυπρέα. Αλλά εσύ τα μιλάς στα ελληνικά και στα κυπρέικα πάρα πολύ προβάσματα. Γιατί μεγάλωσα. Και εσύ ελληνικά. Τα αγγλικά λίγο καλύτερα από μένα. Όχι, no way. There's a way. Ωραία είναι τα κυπριακά σου. Ωραία είναι. Τα ελληνικά μου παίζουν. Εντάξει, τα κυπριακά τα έχω. Είναι μια χαρά. I love it. Το πιο καλύτερο είναι ένα story, τη Ρένα μας, που όταν ήταν μικρή, την ρωτούσε η οικογένεια της να κάνει κάτι τραγούδια σε κάτι γάμους και christenings. Και τι τους είπες? Πρέπει να πεις δηλαδή ότι ήμουν έτσι από τότε. Ναι. Τι τους είπες? Απλά τους έλεγα ότι να μην αλλάξω, θα πληρώνω και να πείτε να ακούνε. Αυτό. Και τους είπε όχι. Δεν αλλά τώρα... Δεν τραγουδούσαστε που είναι τα τραπέζια, σπίτια. Καλά, είναι μεγάλο. Okay, my little warrior princess. Να τραγουδήσω τώρα. Δωρεάν. Ευκαιρία. Όλοι, η Ρένα Αντρέου. Ευχαριστώ, το έμαθες, ε. Το έμαθες. Έμαθες. I love you. Έλα, μαέστρο. Έλα, μου. Thank you.
Τώρα έχουμε... Ο Τέλης!
ο Χρήστος θα κάνει κυπέκο. Everybody, ο Χρήστος Πέρας. Το μόνο που ξέρω είναι περίεργο. Ναι. Όχι, άσχολα. Τι το θέλα και έβαλα σε
Η δέσμευση εμένα δεν μου πιάνει. Γεννήθηκα να ζω στην αλήθεια. Παράνομα ψεύδι αμαρτία. Ήταν θέλα και εμπαράς δεν πάνει. Η δέσμευση εμένα δεν μου πιάνει. Γεννήθηκα ξανά. So that was the best. Oh, yeah. Yeah. Okay.
Στο πάμε τώρα! Wait, όχι, έχει άλλο! Έχει άλλο, άστον! Πέρα! Άμα η οικογένεια μου θέλει άλλο, κάνε άλλο, συγγνώμη. Όχι εσείς.
Εγώ και ο μόνος μου.